Πάμε τώρα σας παρακαλώ στα της Συρίας. Πώς βλέπετε τα μέχρι τώρα γεγονότα μετά την πτώση Άσαντ? Καταρχάς, κύριε Φιλιππακόπουλε, θα ήθελα να πω τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζει το θέμα και η ελληνική κυβέρνηση με την ανακοίνωση που έκανε το Υπουργείο Εξωτερικών, αλλά και τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είδαμε το ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών να πανηγυρίζει ή να χαιρετίζει την... Χαιρέτησε την πτώση. Ναι, συγγνώμη. Μέχρι το 2011 που έγινε η απόπειρα ανατροπής, αλλά και μετά, η Συρία ήταν τουλάχιστον μια φιλική χώρα προς την Ελλάδα. Ιδιαίτερα επί πατέρα Άσαντ υπήρχαν στενές σχέσεις με την Ελλάδα που αφορούσαν και επιχειρησιακά ζητήματα για την άμυνα της Κύπρου και για την αντιμετώπιση της τουρκικής απειλής. Να θυμίσω ότι το δόγμα των 2,5 πολέμων αφορούσε έναν πόλεμο κατά της Ελλάδας, ένα μέτωπο κατά της Ελλάδας, έναν πόλεμο κατά της Συρίας και μισό πόλεμο κατά των Κούρδων του ΠΚΚ. Εμείς λοιπόν πανηγυρίζουμε που έφυγε ένα καθεστώς φιλικό προς τη χώρα μας στη στιγμή που το καθεστώς που θα το αντικαταστήσει, στο βαθμό που η Τουρκία μπορεί να το επηρεάζει, θα είναι είτε ουδέτερο είτε εχθρικό, με σοβαρά προβλήματα για την άμυνα και την ασφάλεια της Κύπρου αλλά και της Ελλάδας. Συγγνώμη, υπάρχει λογική σε αυτό? Ναι, έφυγε ένα καθεστώς φιλικό προς τη χώρα μας, το οποίο όμως ήταν ένα δικτατορικό καθεστώς, καταπιεστικό καθεστώς. Η Σαουδική Αραβία είναι δημοκρατικό καθεστώς? Γιατί στείλαμε στη Σαουδική Αραβία μια πυροβολαρχία με Patriot? Διότι αυτό εξυπηρετούσε τα εθνικά μας συμφέροντα. Εξυπηρετεί τα εθνικά μας συμφέροντα η άνοδος στην εξουσία των τζιχαντιστών, των τρομοκρατών? Να σας πω κάτι. Η πολιτική είναι και ένα μέσο ψυχοθεραπείας και όταν δεν ασκείται σωστά διαχέει παραλογισμό στην ελληνική κοινωνία. Αυτό, να σας το πω λαϊκά, πάνε να μας τρελάνουν. Τι είναι αυτά που κάνουν τέλος πάντων? Θα μπορούσε η Ελλάδα ούτε να χαρεί ούτε να λυπηθεί, να το αφήσει να περάσει έτσι. Τι ήταν αυτό το πράγμα, δηλαδή τι μηνύματα, σε ποιον τα δίνουμε τα μηνύματα? Αυτό που έρχεται τώρα, κύριε Καλντερίδη, τι είναι? Λοιπόν, αυτό που έρχεται, το καθεστώς Άσαντ, το δεύτερο που ήθελα να πω για τον ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι ότι παρουσίαζαν από χθες τις φυλακές, τα βασανιστήρια και τα 2 δισεκατομμύρια περιουσία του Άσαντ. Συγγνώμη, γιατί δεν κάνουν οι ίδιοι δημοσιογράφοι και οι ίδιοι συντάκτες των ειδήσεων, των τηλεοπτικών δελτίων, μία αντίστοιχη αναφορά στα 20-30 δισεκατομμύρια περιουσία του Ερντογάν, ο οποίος ξεκίνησε πανφτωχός και έχει 30 δισεκατομμύρια. Τι είναι αυτό το πράγμα δηλαδή? Δεν καταλαβαίνω. Γιατί, κύριε Φιλιππακόπουλε, δεν είναι είδηση τα 30 δισεκατομμύρια κλεμμένα λεφτά από τον τουρκικό λαό του Ερντογάν και τα 100 τόσα πλοία που έχουν τα παιδιά του, που δεν είχαν δει ούτε βάρκα στη ζωή τους, και μας πείραξε ο Άσαντ? Τι είμαστε, παπαγαλάκια? Και 2 δισεκατομμύρια. Μισό λεπτό. Καταλαβαίνω πώς το λέτε, αλλά και τα 2 δισεκατομμύρια με ένα λαό να πεινάει είναι θέμα. Δηλαδή, είπε κανείς ότι είναι θέμα τώρα αυτό που απασχολεί την ελληνική, που πρέπει να απασχολεί την ελληνική? Όχι, γενικότερα το λέω. Γενικότερα το λέω, κύριε Καλντερίδη, γενικότερα το λέω. Συγγνώμη, αν απασχολεί αυτό, γιατί δεν απασχολούν και τα 30 δις του Ερντογάν? Απλή ερώτηση. Τέλος πάντων, τι ήρθε τώρα? Ναι. Εδώ πρέπει να δούμε γιατί μπήκε στο στόχαστρο η κυβέρνηση, το καθεστώς Άσαντ. Καταρχάς, η πρώτη εξέγερση ξεκίνησε το 2011. Πρώτα ξεκίνησε στο πλαίσιο της λεγόμενης Αραβικής Άνοιξης. Η Αραβική Άνοιξη. Πρώτα ξεκίνησε η ανατροπή στην Τινησία. Μετά είχαμε την ανατροπή το 2011. Την ανατροπή και τη δολοφονία του Καντάφη. Μετά είχαμε την ανατροπή του Μουμπάρακ από το Μόρσι. Ξαναπήραν οι στρατιωτικοί φυσικά την εξουσία, γιατί ο Μόρσι έθετε σε κίνδυνο τις σχέσεις, την ασφάλεια του Ισραήλ, και το ίδιο διάστημα, το Μάρτιο του 2011, άρχισαν οι διαδηλώσεις στην Συρία. Ήταν επειδή αυτά έχουν βγει πλέον και έχω και όλα τα στοιχεία, τα χρήματα που έδωσε το Κατάρ για να διοργανωθούν αυτές οι διαδηλώσεις που
μετατράπηκαν σε εξεγέρσεις με συμμετοχή 40.000 ξένων τζιχαντιστών που προσγειώθηκαν στην Τουρκία και από εκεί μπήκαν μέσα στη Συρία και κατέστρεψαν μια χώρα. Αυτό λοιπόν τότε τη γλίτωσε ο Άσαντ, διότι διδαχθέντες Ρώσοι και Κινέζοι από το πάθημα όχι του Καντάφη, των ιδίων, γιατί επλήγησαν τα γεωπολιτικά του συμφέροντα στη Λιβύη, όταν ήρθε το θέμα στη Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ να γίνει αεροπορικός αποκλεισμός, άρα και ένοπλη επέμβαση στη Συρία, έβαλαν 6 φορές βέτο. Τον έσωσε λοιπόν τότε η Κίνα και η Ρωσία, έσωσαν τον Άσαντ. Όταν δεν δούλεψε λοιπόν η εξέγερση, εμφανίστηκε το Ισλαμικό κράτος, το οποίο έφτασε να πολιορκεί και τη Δαμασκό. Τότε λοιπόν βοήθησαν τον Άσαντ να παραμείνει στην εξουσία, εννοώ πρακτικά στο έδαφος, με δυνάμεις στρατιωτικές, και η Ρωσία και το Ιράν. Τη γλίτωσε για δεύτερη φορά. Τρίτη και φαρμακερή ήταν η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ Σαμ, μια οργάνωση η οποία επί 2 χρόνια που έχουμε την επίθεση, τη βάρβαρη επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ και την επακολουθήσασα επίθεση του Ισραήλ στην Γάζα, όπου έχουμε περίπου 45.000 νεκρούς. Συγγνώμη, πόσο λογικό είναι μια τζιχαντιστική, μουσουλμανική, σουνιτική οργάνωση που θέλει την επέκταση του Ισλάμ να μην έχει εκδώσει ούτε μία ανακοίνωση για τους 45.000 νεκρούς ομόθρησκούς τους στη Γάζα? Πόσο λογικό το θεωρούμε αυτό? Και πόσο λογικό θεωρούμε να έχει εισβάλει το Ισραήλ στη Συρία, να έχει καταλάβει εδάφη εκτάσεως 1.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων, να έχει βομβαρδίσει με 450 αεροπορικές επιθέσεις και να έχει καταστρέψει το σύνολο των ενόπλων δυνάμεων της Συρίας και να μην έχει εκδοθεί μία ανακοίνωση από τη νέα κυβέρνηση της Συρίας. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι όλη αυτή η ιστορία ήταν ενορχιστρωμένη από 2 παράγοντες. Από το Ισραήλ και από τις ΗΠΑ. Γιατί? Η Συρία ήταν ο πιο κρίσιμος κρίκος στην προμήθεια της Χεσμολάχ με εξοπλισμό, ο οποίος κατέστησε τη Χεσμολάχ σοβαρή απειλή για την ασφάλεια του Ισραήλ. Άρα τι συνέβη με την επίθεση της 27ης Νοεμβρίου που κατέληξε στη Δαμασκό? Αυτός ο κρίκος εξαφανίστηκε και το Ιράν δεν έχει πλέον τη δυνατότητα να στέλνει διαξηράς πυράβλους και άλλο πολεμικό υλικό στη Χεσμολάχ, και η Χεσμολάχ πλέον είναι απομονωμένη. Και κατά τα φαινόμενα τις επόμενες δεκαετίες δεν θα μπορέσει να αποκτήσει την ισχύ που είχε πριν την εξουδετερώση της Συρίας. Άρα το Ισραήλ πέτυχε έναν στρατηγικό στόχο, συν του ότι θα μετατραπεί η Συρία, δεν πρόκειται να αποτελέσει πλέον απειλή για τις επόμενες δεκαετίες για το Ισραήλ. Όχι μόνο απειλή δεν θα αποτελέσει, θα αποτελέσει και ενδοχώρα για το Ισραήλ. Για μια σειρά από πράγματα, και για τους υδάτινους πόρους από το όρος Ερμών, αλλά και για ανθρώπινο δυναμικό. Θα πηγαίνουν να δουλεύουν στο Ισραήλ, που έχει πρόβλημα το Ισραήλ. Τώρα, ο δεύτερος κερδισμένος είναι οι ΗΠΑ. Ο μεγάλος χαμένος φυσικά είναι το Ιράν. Μεγάλος χαμένος. Και η Ρωσία. Ο δεύτερος κερδισμένος λοιπόν είναι οι ΗΠΑ. Η βάση της Ταρτούς υπάρχει από το 1971. Την είχε χορηγήσει ο πατέρας Άσαντ στη Σοβιετική Ένωση, αλλά ποτέ δεν είχε καταστήσει τη χώρα του υποχείριο εξαρτημένο από τη Μόσχα. Ποτέ. Ο ιός Άσαντ, ο Μπασάρ Αλ Άσαντ, ιδιαίτερα μετά το 2015, όταν ο Άισις τον πολιορκούσε και οι Ρώσοι τον έσωσαν μαζί με τους Ιρανούς, υποχρεώθηκε εκείνη τη χρονιά να υπογράψει συμφωνία για δημιουργία μιας αεροπορικής βάσης της Συρίας της Ρωσίας στη Λατάκια, και την επέκταση της συμφωνίας του Πατρός το 2017, όπου έγινε πλέον μια κανονική ναυτική βάση της Ρωσίας, μέσω της οποίας και της αεροπορικής και της ναυτικής
η Ρωσία ασκούσε γεωπολιτική επιρροή όχι μόνο στη Συρία, στη Μέση Ανατολή, στην Ανατολική Μεσόγειο και στη Βόρεια Αφρική. Ήταν σταθμός η αεροπορική βάση και το ναυτικό. Από τούδη και στο εξής καταβάλει τεράστιες προσπάθειες η Μόσχα να έρθει σε επαφή με τους τζιχαντιστές για να κρατήσει σε κάποιο βαθμό τουλάχιστον την ναυτική βάση. Άρα ο μεγάλος κερδισμένος είναι οι ΗΠΑ, γιατί αποδυναμώνεται σε πολύ σημαντικό βαθμό η γεωπολιτική επιρροή που ασκούσε ανταγωνιστικά προς την Ουάσιγκτον η Μόσχα στην περιοχή, και φυσικά ο δεύτερος μεγάλος χαμένος είναι η Ρωσία. Ποιος είναι ο ρόλος της Τουρκίας? Εκεί πήγα να πω, γιατί και η Ρωσία είναι και η Τουρκία είναι κερδισμένη. Λοιπόν, εδώ εάν η λύση της εξίσωσης είναι αυτή που σας περιέγραψα, ο ρόλος της Τουρκίας και στις τρεις απόπειρες είναι ο ρόλος του χρήσιμου, δεν λέω ηλίθιου, αλλά του χρήσιμου παίκτη. Δεν έπαιξε στρατηγικό ρόλο. Δεν συμμετείχε ούτε στο στρατηγικό σχεδιασμό, ούτε στη βασική υποστήριξη των παικτών. Χρησιμοποιήθηκε το έδαφος και οι μηχανισμοί του βαθέως τουρκικού κράτους και στην πρώτη περίπτωση, εννοώ με το λεγόμενο τότε ελεύθερο Συριακό στρατό, και στη δεύτερη με τον ISIS και στην τρίτη με την HTS. Αλλά η Τουρκία δεν είχε πρωταγωνιστικό ρόλο. Όμως ήταν ο χρήσιμος κρίκος σε αυτή την εξίσωση, και το ζητούμενο είναι πώς θα εκμεταλλευτεί αυτό το ρόλο που έπαιξε ο Ερντογάν για την επόμενη μέρα στη Συρία, για να πετύχει κέρδη είτε γεωπολιτικά, είτε καθαρά πολιτικά, και εννοώ τους Κούρδους, είτε και οικονομικά, την ανοικοδόμηση της Συρίας, ή να υπογράψει η νέα κυβέρνηση μια συμφωνία για την οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης Τουρκίας-Συρίας, που θα είναι ένα νέο εξάμβλωμα παρόμοιο με το τουρκολιβικό μνημόνιο. Μάλιστα. Οπότε από εδώ και πέρα, όπως μας το περιγράψατε όλο, καταρχήν η Αμερική πρέπει να ισορροπήσει μεταξύ τριών συμμάχων που έχουν ρόλο στην περιοχή: Ισραήλ, Τουρκία και Κούρδους. Σας είπα ότι είναι ο Μπλίνκεν γι' αυτό πηγαίνει στην Τουρκία. Να πούμε ότι η Τουρκία, ακριβώς επειδή αυτή τη στιγμή οι διάβλοι υπάρχουν, υπάρχει ένα τρομερό άρθρο, ο Γκολάνι είχε συλληφθεί από τους Αμερικανούς, είχε καθίσει φυλακή στο Ιράκ και τον απελευθέρωσαν, και μετά την απελευθέρωσή του φαίνεται, υπάρχει ένα εκπληκτικό άρθρο του James Jeffrey, του ειδικού απεσταλμένου του Προέδρου των ΗΠΑ για τη Συρία και τη Μέση Ανατολή, που προσπαθεί ο άνθρωπος να απαντήσει σε σκληρές ερωτήσεις του δημοσιογράφου, ο οποίος ούτε λίγο ούτε πολύ λέει ότι είναι πράκτορας των μυστικών υπηρεσιών της Αμερικής ο Γκολάνι. Το θέμα λοιπόν είναι ότι οι ΗΠΑ και το Ισραήλ αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να παίξουν ανοιχτά τον διάβλο επικοινωνίας με τους τρομοκράτες. Άλλωστε έχουν και τον Γκολάνι με 10 εκατομμύρια επικηρυγμένο ακόμα, και την HTS την έχουν ως τρομοκρατική οργάνωση. Η κερδισμένη προς το παρόν η Τουρκία είναι γιατί αποτελεί το μοναδικό διπλωματικό διάβλο, και γι' αυτό τρέχουν όλοι στην Άγκυρα και στον Ερντογάν για να μιλάνε με τους τρομοκράτες που έχουν πάρει τώρα την εξουσία στην Συρία. Κάτι ακόμα πριν κλείσουμε, σας παρακαλώ. Είδα ένα ρεπορτάζ το πρωί ότι ενισχύεται περαιτέρω η αμυντική συνεργασία Κύπρου-ΗΠΑ. Αναμένονται και ανακοινώσεις μάλλον μέχρι το τέλος του χρόνου, από ό,τι διαβάζω, για την άμυνα και την ασφάλεια. Ένα σχέδιο. Υπάρχει στον προϋπολογισμό υπάρχει μια τροπολογία, τον αμυντικό προϋπολογισμό, που αφορά την υποστήριξη της Κύπρου. Θεωρώ ότι αυτό οφείλεται σε δύο λόγους. Πρώτος είναι τα παιχνίδια που έκανε ο Ερντογάν μέχρι τώρα με τη Ρωσία, με την Κίνα, με το Ιράν. Ναι. Και κατέστησε αυτόν αναξιόπιστο εταίρο. Και το δεύτερο είναι ότι αναδείχθηκε με όλη αυτή την κατάσταση στην Ανατολική Μεσόγειο και στη Μέση Ανατολή, αναδείχθηκε έτη περαιτέρω η γεωπολιτική αξία της Κύπρου. Προκειμένου της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και είναι βολικό, εξυπηρετεί τα σχέδια των ΗΠΑ να έχει μια χώρα
ένα αβύθιστο αεροπλανοφόρο στην περιοχή που θα δέχεται και αεροπορικές δυνάμεις και ναυτικές δυνάμεις και δυνάμεις ξηράς, Ναι. που θα παίζουν κάποιο ρόλο στην περιοχή για την εξυπηρέτηση των συμφερόντων των ΗΠΑ στην περιοχή. Προσέξτε, αντικειμενικά, και δεν προσεγγίζουμε το θέμα ιδεολογικά, αντικειμενικά είναι θετική εξέλιξη η αναβάθμιση των σχέσεων της Κυπριακής Δημοκρατίας με τις ΗΠΑ, εκτός των άλλων γιατί η Τουρκία θεωρεί την Κυπριακή Δημοκρατία εκλειπούσα. Μία εκλειπούσα δεν μπορεί να έχει στρατηγική συμμαχία με την Αμερική. Αρκεί σε αυτό να υπάρχει η λογική του δούνε και λαβίν. Όχι μόνο δούνε. Κατάλαβα τι λέτε. Δηλαδή, ελπίζω ο Χριστοδουλίδης, ο κύριος Χριστοδουλίδης, ο οποίος έχει θητεύσει στο διπλωματικό σώμα, ξέρει γράμματα, ξέρει πολιτική, ξέρει διπλωματία. Να έχει εξασφαλίσει και το λαβίν. Όχι μόνο εξασφαλίζει σε κάθε βήμα που γίνεται και ένα ορατό και διασφαλισμένο λαβίν από την Ουάσιγκτον. Κύριε Καλατζηρίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ανάλυση και τη συζήτηση. Να είστε καλά. Καλό σας μεσημέρι. Νομίζω ότι λύσαμε μια εξίσωση, κύριε Φιλιππακόπουλε. Εννοώ την εξίσωση του τι και γιατί συνέβη στη Συρία. Εσείς τη λύσατε. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι.